κύριος Παμίκας και όλοι οι προλαλήσαντες είπαν και ο κύριος Μαϊβαλιώτης και ο κύριος Σπίνος. Ονομαστική ψηφοφορία για την ψήφο της ομογένειας. Είχαμε κάνει και μια εκπομπή αυτή για αυτό το θέμα. Λοιπόν, τι θέλουν τώρα εδώ, ονομαστική ψηφοφορία. Δεν θέλουν κάποιοι, εδώ είναι, σας το έχω τυπώσει, είναι 400 φορές αυτό νομίζω, τυπωμένο, να το πάρετε. Δεν θέλουν κάποιοι να ψηφίζουν να έχουν δικαίωμα του εκλέγει οι ομογενείς. Και θέλουν να έχουν λαθρομετανάστες, τους κάνουν ηθαγενείς, γηγενείς, ηθαγενείς, ηθαγένεια. Τους δίνουν ηθαγένεια. Εγώ, ακούστε με, δεν είμαι ακραίος. Εγώ προέρχομαι από τη Νέα Δημοκρατία. Αλλά με το που είδα τον πρόεδρό μας, τον Γιώργο τον Καρατζαφέρη, να κινητοποιείται και να κάνει δικό του κόμμα όταν όλοι, και τους ξέρετε πάρα πολύ καλά, ποιους μην αρχίζω να λέω ονόματα, δεν χωράνε τα δάχτυλά μου, ξεκινήσαν και κάνανε κόμμα, μέχρι και πρόεδρο της Δημοκρατίας, ξεκινήσαν και κάνανε κόμμα και απέτυχαν όλοι και ξαναγύρισαν πίσω. Ένας μόνο μπόρεσε να σταθεί στα πόδια του, γιατί είναι Έλληνας πατριώτης. Και είδατε που έχει φτάσει ο λαϊκός ορθόδοξος αγερμός. Και θα είναι αυριανή κυβέρνηση. Αυτό θα το δείτε. Ένας. Και αν έχει κάποιος αντίρρηση είμαι εδώ, τώρα, μπροστά σε όλους. Υπάρχει άλλος. Ποιος? Υπάρχει άλλος που να έχει κάνει κόμμα και να έχει βγει στη Βουλή και να έχει πετύχει? Ποιος? Ξέρει κάποιος? Κανείς δεν ξέρει, γιατί δεν ξέρω ούτε και εγώ. Κανένας. Ένας μόνο, ο πρόεδρος μας. Αυτός ο ηγέτης. Γιατί η Ελλάδα δεν έχει ηγέτες. Ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης, ο πρόεδρος μας, είναι ηγέτης και το ξέρετε. Το ξέρετε μέσα στην καρδιά σας πάρα πολύ καλά και το ξέρω ότι το πιστεύετε όλοι. Λοιπόν, δεν θέλουν να ψηφίζουν οι ομογενείς. Εμείς φυσικά θέλουμε, κύριε Σπίνο.